Το λάθος το μεταναστευτικό ξεκινάει από την ονομασία του. Θα έπρεπε να λέγεται εισβολικό. Δεν πρόκειται δηλαδή για μετανάστευση, πρόκειται για εισβολή. Οι παππούδες μας όταν πήγαιναν στην Αμερική, πήγαιναν πρώτα στην ίσο Έλλης, εκεί τους ξεδιάλεγαν, κρατούσαν αυτούς που ήθελαν, τους άλλους τους έστειλαν πίσω. Όταν μπουκάρισε μια χώρα και μάλιστα παράνομα, αυτό, ξαναλέω, ονομάζεται εισβολή και είναι η πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία που ένα κράτος και μια ήπειρος δέχεται εισβολή και χρηματοδοτεί τον εισβολέα. Η Ευρώπη έχει δημογραφικό πρόβλημα, αυτό είναι αλήθεια. Δεν πρόκειται όμως αυτό να λυθεί εισάγοντας ανθρώπους που δεν έχουν δείξει καμιά διάθεση, τουλάχιστον η συντριπτική πλειονότητά τους, να ενσωματωθούν στο δυτικό πολιτισμό. Είδαμε και πάθαμε να απαλλαγούμε από τον θρησκευτικό μεσαίωνα του χριστιανισμού. Ας μην τον ζήσουμε ως Ισλαμικό μεσαίωνα και μάλιστα με τις ευλογίες των πολυπολιτισμικάριων και των δίθεν προοδευτικών. Ο νόμος για την προστασία των συνόρων εφαρμόστηκε στην Ελλάδα μόνο στην περίπτωση των 8 Τούρκων αξιωματικών, οι οποίοι μάλιστα είχαν έρθει και από όμορφη χώρα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Θέλουμε να έχουμε σύνορα. Εάν τα κόμματα, τα ευαίσθητα κόμματα, με τα καραβάνια των εισβολέων δεν θέλουν να έχουμε σύνορα, ας φέρουν ένα νόμο στη Βουλή και να καταργήσουν τα σύνορα της Ελλάδας. Μονομερός θα είμαστε το πρώτο και μοναδικό κράτος στον κόσμο που θα το έχει κάνει αυτό. Αν όμως θέλουμε να έχουμε σύνορα, θα πρέπει να εφαρμόσουμε τον νόμο για την προστασία τους, ο οποίος προβλέπει σε περίπτωση που κάποιος παραβιάσει τα σύνορα και μπει παράνομα, σύλληψη, κράτηση σε κλειστές δομές, προφυλάκηση δηλαδή, δίκη, καταδίκη, έκτηση της ποινής και απέλαση. Οι μεταναστευτικές, οι εισβολικές δηλαδή ροές δεν κόβονται στο Αιγαίο, κόβονται στο τηλέφωνο. Εάν κάποιος ο οποίος πλήρωσε αρκετά χρήματα, που στη χώρα του είναι μια περιουσία, κάπως πρέπει να μας απασχολήσει αυτό, πώς βρίσκονται αυτά τα χρήματα. Αν λοιπόν αυτός τηλεφωνήσει στα ξαδέλφια, ας πούμε, στη Λαχώρη και τους πει ότι κοιτάξτε να δείτε, τζάμπα έδωσα αυτά τα λεφτά, διότι συνελήφθην και ο δικηγόρος μου είπε ότι δεν έχω ούτε καν δικαίωμα να υποβάλω αίτημα ασύλου. Το μεταναστευτικό παύλα εισβολικό δεν είναι ένα πρόβλημα προσωπικών σχέσεων που μπορεί να έχεις εσύ με τον Αχμέτ. Μπορεί να είστε τα καλύτερα φιλαράκια. Το πρόβλημα είναι άλλο. Κατά πόσο η Ευρώπη είναι δυνατόν να ενσωματώσει και να αποδεχθεί πολιτισμούς που ζουν σε γκέτο και δεν έχουν καμία διάθεση να αλλάξουν τον τρόπο συμπεριφοράς και να ενταχθούν σε ένα άλλο πολιτισμικό πλαίσιο. Εάν θέλαν να έρθουν στην Ευρώπη και να σπουδάζουν τα κορίτσια τους και να ζουν ελεύθεροι μακριά από την θρησκευτική τρομοκρατία, να ανοίξουμε και τα σπίτια μας να τους φιλοξενήσουμε. Αλλά έχει αποδειχθεί ότι δεν θέλουν αυτό. Και όσο η Ευρώπη εθελοτυφλεί, τόσο οι πολίτες της Ευρώπης θα ξεσηκώνονται κόντρα στις διαθέσεις των ηγετών τους, οι οποίοι, ξαναλέω, εφαρμόζουν την πολιτική ορθότητα που είναι η νέα μορφή φασισμού, και τα ΜΜΕ και η κυρίαρχη ιδεολογία θα τους ονομάζουν ακροδεξιούς. Δεν υπάρχει ακροδεξιά στην Ευρώπη. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι απαιτούν να συνεχίσουν να ζουν με τον τρόπο που ζούσαν, να κυκλοφορούν χωρίς να φοβούνται ότι κάποιος θα τους μαχαιρώσει στο όνομα του Αλλάχ ή θα μπουκάρει κάποιος εκεί που εργάζονται γιατί ενοχλήθηκε από αυτό που έγραψαν ή από αυτό που είπαν ή από αυτό που τραγούδισαν. Υπάρχουν Ευρωπαίοι οι οποίοι κατέκτησαν την κοινωνία της ανεκτικότητας με πολύ αίμα, χρόνια τώρα. Και δεν θέλουν αυτή την κοινωνία να τη χάσουν στο όνομα της ανεκτικότητας. Δεν μπορούμε να γίνουμε ανεκτικοί στους μη ανεκτικούς. Είναι στοιχειώδες, είναι θέμα επιβίωσης. Η Συμφωνία των Πρεσπών είναι μια μαύρη σελίδα στην ιστορία του ελληνισμού. Δώσαμε τα πάντα και δεν πήραμε τίποτα. Όμως πρέπει να πούμε ότι δεν την έγραψε μόνος του ο Τσίπρας. Ο χειρισμός του Σκοπιανού υπήρξε το χρονικό μιας προαναγγελθήσης προδοσίας. Όταν το 1946 ο Τίτο ονόμασε την Βαρντάρσκα Μπανόβινα σε Μακεδονία, τότε εμείς σφαζόμασταν μεταξύ μας. Αλλά και αργότερα ο Τίτο, επειδή ήταν το αγαπημένο παιδί της Δύσης, δεν έπρεπε να τον κακοκαρδίσουμε. Γι' αυτό υπάρχουν πάρα πολλά έγγραφα των ελληνικών κυβερνήσεων εκείνης της περίοδου και αργότερα, τα οποία απευθύνονται προς την δημοκρατία της Μακεδονίας. Υπάρχουν σχολικά βιβλία τα οποία μιλάνε για τη δημοκρατία της Μακεδονίας και όταν το θυμηθήκαμε, όταν δηλαδή διαλύθηκε η Ιουγκοσλαβία
και εκεί θα μπορούσαμε να πατήσουμε πόδι, εγκλωβιστήκαμε σε κάτι που πρακτικά είναι αδύνατον. Θα το εξηγήσω. Το erga omnes, δηλαδή η μία ονομασία έναντι όλων. Έστω και τώρα, μπορεί να είναι αργά, ας προσπαθήσουμε να σώσουμε οτιδήποτε και αν σώζεται. Δηλαδή να καταργήσουμε τη διαίρεση της Μακεδονίας σε κεντρική, ανατολική και δυτική, να είναι μία ενιαία και να προβάλλουμε έστω και τώρα τη δική μας Μακεδονία ως την ιστορική Μακεδονία, ως τη μοναδική πραγματική Μακεδονία, και από εδώ και μπρος θα κονταροχτυπιέμαστε με τους πράκτορες και τα παπαγαλάκια των Σκοπίων σε κάθε σημείο της γης, μόνο που ξαναλέω ότι γι' αυτό χρειάζονται σοβαροί πολιτικοί, οι οποίοι να σχεδιάζουν με ορίζοντα δεκαετιών και όχι με ορίζοντα τις επόμενες εκλογές. Κάποια στιγμή θα πρέπει να τους αποκτήσουν. Τίποτε απολύτως δεν έχει γίνει παρά τα 10 χρόνια κρίσης. Η Ελλάδα παραμένει ένα εξαθλιωμένο Οθωμανο-Σοβιετικό μόρφωμα που έχει αλλεργία στην καινοτομία, στην αξιολόγηση, στην ατομική επιτυχία. Το κράτος είναι επικυρίαρχος και δυνάστης, κοινός νταβατζής στη ζωή σου και μονίμως ληστής του ιδρώτα σου. Πρέπει το κράτος να μετατραπεί σε επόπτη του οικονομικού παιχνιδιού, εφαρμόζοντας ευρύτατες ιδιωτικοποίησεις, πληροφορική παντού, δραστική μείωση της φορολογίας, κατάργηση κάθε φόρο που επιβάλλεται σε ανύπαρκτο εισόδημα, έμφυα, επιτιδεύματος, αλληλεγγύης, φόρος επιτεκμαρτών κλπ., απελευθέρωση της αγοράς εργασίας, άνοιγμα των κλειστών επαγγελμάτων, αλλαγή του καθεστώτος των αδειοδοτήσεων και αντικατάστασή τους από μία και μόνη υπεύθυνη δήλωση. Ίδρυση επιχειρήσεων από το διαδίκτυο σε 20 λεπτά, απελευθέρωση της παιδείας με ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων, ξεδόντιασμα του κρατικού συνδικαλισμού και ένα σωρό άλλα που έχουν εφαρμόσει τα επιτυχημένα κράτη σε όλο τον κόσμο, από την Εστονία μέχρι τη Νέα Ζηλανδία και από τη Νότια Κορέα μέχρι τη Σιγκαπούρη. Εμείς όσο επιμένουμε στο μοντέλο της Βενεζουέλας, το πιθανότερο είναι να έχουμε και την κατάληξη της Βενεζουέλας. Συμμαχία με τον ΣΥΡΙΖΑ, ούτε με πιστόλι στον κρόταφο. Με τη Νέα Δημοκρατία τα πράγματα είναι μπλεγμένα. Δεν υπάρχει μία Νέα Δημοκρατία. Υπάρχουν πολλές. Οι προοδευτικοί μεταρρυθμιστές, ναι, υπάρχουν και αυτοί. Οι παραδοσιακοί δεξιοί του πατρίς θρησκεία οικογένεια, οι σοσιαλιστές της ελαφρολαϊκής δεξιάς, οι γραφικοί, οι ψεκασμένοι και αρκετές προσωποκεντρικές ομάδες, Καραμανλικοί, Σαμαρικοί κτλ. Επειδή δεν ξέρουμε ποιοι θα έχουν το πάνω χέρι, θα δώσουμε στη Νέα Δημοκρατία καταρχήν ψήφο ανοχής, χωρίς ανταλλάγματα, χωρίς δηλαδή να παζαρεύουμε κάποιο υπουργείο ή κόκκινες γραμμές, περιμένοντας να δούμε εάν αληθεύει το σενάριο που λέει ότι ο Κυριάκος τώρα δεν λέει πολλά πράγματα, αλλά μεταεκλογικά θα κάνει πολλά. Και θα πιέζουμε προς την κατεύθυνση των γενναίων δομικών μεταρρυθμίσεων, κυρίως στον μεγάλο ασθενή που είναι το ελληνικό δημόσιο. Βλέποντας και κάνοντας δηλαδή. Εάν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν αποφασίσει να βάλει βαθιά το μαχαίρι στο κόκαλο, να καθαρίσει τη γάγκρνα που σε μεγάλο βαθμό και η ίδια δημιούργησε, η Ελλάδα δεν έχει μέλλον. Θέλουμε λοιπόν να της δώσουμε αυτή την ευκαιρία, μολονότι δεν ελπίζουμε και πολύ. Αλλά πρέπει να δοθεί αυτή η ευκαιρία. Γι' αυτό η Δημιουργία Ξανά, μπαίνοντας στην επόμενη Βουλή, ξαναλέω, θα δώσει ψήφο ανοχής. Αν θέλετε να τον πείτε εμπιστοσύνης, πείτε τον εμπιστοσύνης, στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, χωρίς να ζητήσει τίποτε. Και δεν θα ζητήσουμε τίποτε επειδή είναι αδύνατο να κυβερνηθεί αυτή η χώρα εάν δεν γίνουν, ας πούμε, μεταρρυθμίσεις στον νόμο περί κρατικού συνδικαλισμού. Κάθε φορά που τα μέσα μαζικής εξαπάτησης αναφέρονται στη φοροδιαφυγή, χρησιμοποιούν μια φράση κλισέ. Αυτοί που κλέβουν το κράτος. Πρόκειται για ακριβώς το αντίθετο. Τα χρήματα δεν είναι του κράτους, είναι του πολίτη. Και το κράτος ληστεύει τον πολίτη, διότι παίρνει από τον πολίτη τον ιδρώτα του χωρίς να του προσφέρει τίποτε. Η φοροδιαφυγή εξαφανίζεται με έναν μόνο τρόπο. Εάν καταστεί ασύμφορη. Δηλαδή, αν έχεις κίνητρο να ζητάς αποδείξεις από τα πάντα. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Εάν εφαρμοστεί η πρόταση της δημιουργίας για ένα απλό φορολογικό σύστημα, στο οποίο θα αναγνωρίζονται και θα εκπίπτουν από το φορολογητέο εισόδημα όλα σου τα έξοδα. Όλα μα όλα, και σε φυσικά και νομικά πρόσωπα. Προτείνουμε 12% γραμμικό φόρο, flat tax, χωρίς κλίμακες, ΦΠΑ 15% και 9% στα είδη πρώτης ανάγκης. Επομένως, το μέτρο της αναγνώρισης όλων των εξόδων δεν είναι μόνο ένα μέτρο φορολογικής δικαιοσύνης, αλλά είναι και ένα βήμα που μπορεί να αποκαταστήσει την εμπιστοσύνη ανάμεσα στον πολίτη και στο κράτος. Δημιουργία Ξανά, Θάνο Τζίμερος.
Η πολιτική όπως θα έπρεπε να είναι.